Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε για μία ακόμη εβδομάδα στις ιατρικές συναντήσεις. Καλησπέρα σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, το απόψινο βράδυ μου κάνει την τιμή να έχει αποδεχτεί την πρόσκληση να είναι εδώ στις ιατρικές συναντήσεις για να παρουσιάσουμε, φαντάζομαι θα το ρωτήσω, πρέπει να είναι ο μόνος ή από τους ελάχιστους που έχουν στο κέντρο τους ένα τέτοιο μηχάνημα που αφορά, θα σας αποκαλύψω, αφορά την άνοια. Έτσι. Λοιπόν, είναι μαζί μου ο κύριος Ιωάννης Καψαλάκης, ο νευρολόγος. Καλησπέρα. Γεια σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα έτσι, που βρήκατε το χρόνο να μιλήσουμε για αυτό το μηχάνημα που θα πούμε. Έτσι, θα μου πείτε τώρα, ρε Μιχάλη, τι είναι τώρα πάλι, ένα μηχάνημα μας παρουσιάζει πάλι. Δεν είναι ένα απλό μηχάνημα και θα καταλάβετε γιατί είμαι εδώ. Έτσι. Καταρχήν, πριν παρουσιάσουμε αυτό το μηχάνημα, κύριε Καψαλάκη, θέλω να πούμε κάποια πράγματα για κόσμο που μπορεί να μην είναι στο πρόβλημα ή και να είναι στο πρόβλημα που μπορεί να μην τα γνωρίζει. Έτσι. Καταρχήν, θέλω να μας πείτε τι είναι η άνοια. Άνοια είναι η κατάσταση κατά την οποία ένας άνθρωπος δυσλειτουργεί νοητικά. Δηλαδή δεν βρίσκεται σε ένα επίπεδο λειτουργικότητας τέτοιο όπως είναι του φυσιολογικού ανθρώπου. Είναι μια κατάσταση η οποία μπορεί να οφείλεται σε πολλά αίτια. Συνήθως ο κόσμος θεωρεί ότι η άνοια είναι το Alzheimer. Είναι γεγονός ότι το Alzheimer είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της άνοιας. Υπάρχει όμως και η αγγειακή άνοια, δηλαδή η άνοια που προκαλείται από την ηλικία, από τη φυσιολογική φθορά του εγκεφάλου ή όταν παθαίνουμε αρκετά εγκεφαλικά. Αυτό μπορεί να μας καταστρέψει ένα κομμάτι του εγκεφαλικού παρεγχήματος και να δημιουργήσει ανοική κατάσταση. Πέραν αυτών βέβαια υπάρχουν και άλλες καταστάσεις, όπως για παράδειγμα η άνοια που συνοδεύει την νόσο του Πάρκινσον ή κάποια άλλα παρκινσονικά σύνδρομα. Και υπάρχουν και πιο απλές καταστάσεις, τις οποίες ο νευρολόγος εξετάζει στην αρχή, είναι οι αναστρέψιμες μορφές άνοιας. Παράδειγμα, μια κατάθλιψη μπορεί να μιμείται άνοια ή και έλλειψη κάποιων βιταμινών, για παράδειγμα, ή ένας υδροκέφαλος ή ένας όγκος στο κεφάλι. Είναι καταστάσεις που επίσης μπορούν να προκαλέσουν ανοική συνδρομή και εικόνα. Κύριε Καψαλάκη, να σας πω κάτι. Οι φίλοι που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή ανά την Ελλάδα, πώς θα ξεχωρίσουν? Υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες εξετάσεις που γίνεται ότι αυτό που έχουν το τι ξεχνάνε. Μπορεί να είναι κάποιες ηλικίες, δεν ξέρω, συνήθως που παρουσιάζεται, αν μετά τα 60-70. Είναι και νωρίτερα μπορεί να εμφανιστεί. Συνήθως, πολύ σωστά λέτε, ξεκινάει από τα 65 έτη το Alzheimer ιδίως και τα υπόλοιπα, τα εκφυλιστικά, όσο προχωράει η ηλικία. Είναι αυτό που ρωτάνε όλοι, λέει έχει αυξηθεί το Alzheimer τελευταία. Η αλήθεια είναι ότι έχει αυξηθεί ο μέσος όρος ζωής του ανθρώπου. Οπότε όταν μιλάμε για νόσους οι οποίες ξεκινάνε στα 65, παλιά όταν ο κόσμος έφευγε από τη ζωή στα 70, στα 75, τώρα έχουμε το προσδόκιμο άνω των 80, στα 85 έτη, άρα προλαβαίνουμε να εκδηλώσουμε αυτές τις νόσους. Όποιος ξεχνάει, όπως είπαμε και στην προηγούμενη κουβέντα μας, φυσικά δεν θεωρούμε κατευθείαν ότι έχει Alzheimer. Άρα η οδηγία που έχουμε από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας είναι ξεχνάμε, εμείς πιστεύουμε ότι ξεχνάμε ή οι γύρω μας, τότε αυτό είναι ένα καμπανάκι που πρέπει να πάμε να επισκεφθούμε τον ειδικό. Ο ειδικός θα πρέπει να ακολουθήσει έναν αλγόριθμο, δηλαδή πρώτα απ' όλα να τα διαπιστώσει με κάποια νευροψυχολογικά τεστ που έχουμε, αν όντως ξεχνάμε ή όχι. Εφόσον ξεχνάμε και το αποτυπώσει αυτό με τα τεστ, θα πρέπει να γίνει ένας διαγνωστικός έλεγχος, αιματολογικός και απεικονιστικός, με κάποια αξονική, κάποια μαγνητική, έλεγχος βιταμινών, να δούμε εάν το ότι ξεχνάμε οφείλεται σε κάποιο οργανικό αίτιο και ιδίως αυτά που θα μπορούμε να τα αναστρέψουμε, ή αν δεν βρούμε τίποτα και μόνο στοιχεία εκφύλισης, τότε μπορούμε να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να έχουμε την έναρξη της νόσου Alzheimer. Μάλιστα. Λοιπόν, για πάμε τώρα να δούμε κάτι. Αναφέρατε το Alzheimer, που είναι φαντάζομαι η πιο σοβαρή μορφή άνοιας. Έτσι. Ναι, είναι μια σοβαρή εκφυλιστική νόσος, η οποία, όπως είπαμε, συναντάται πολύ πιο έντονα και συχνότερα τα τελευταία χρόνια και γίνεται ένας αγώνας να το αντιμετωπίσουμε.
Λοιπόν, εσείς έχετε φέρει εδώ και το μηχάνημα που θα μιλήσουμε εντός λίγων λεπτών. Καλέστε ενδεχομένως, πάρτε τηλέφωνο για ανθρώπους που μπορεί να έχετε και να είναι μέσα στο πρόβλημα. Έτσι. Έχουμε ελάχιστα λεπτά ακόμη, γιατί θα δείξουμε πλέον πώς συμβάλλει, πώς βοηθάει στην άνοια αυτό το μηχάνημα. Θα δούμε τι κάνει, θα μας τα πει ο κύριος Καψαλάκης όλα εδώ αναλυτικά. Έχει τρομερά μεγάλο ενδιαφέρον. Θα καταλάβετε σε ελάχιστα λεπτά τι εννοώ. Αλλά πριν φτάσουμε εκεί, θέλω να μου πείτε κάτι, κύριε Καψαλάκη. Στην άνοια υπάρχει σταδιοποίηση. Δηλαδή υπάρχουν αυτό που λέμε αρχικά στάδια και στάδια τελικού σταδίου. Γιατί πολλοί ξέρετε τι γίνεται, έτσι. Σου λέει, έχω Alzheimer ή ξεκίνησε η άνοια, ξεχνάω, σε λίγο καιρό κάποια στιγμή θα ταξιδέψω, σου λέει. Αρχίζουν και κάνουν μακάβριες σκέψεις. Και δυστυχώς... Ισχύουν κάτι τέτοιο, έχει βάση. Και δυστυχώς ο ανθρώπινος νους είναι έτσι πλασμένος που πάντα ταυτίζεται με το χειρότερο. Μπράβο, με το που ακούς κάτι, σκέφτεσαι τον εαυτό σου σε ένα καρότσι, σε ένα κρεβάτι, να πολύ μην μπορεί σωστά. να κάνει τίποτα. Πολύ σωστά. Φυσικά και υπάρχει σταδιοποίηση. Ξεκινάμε από την ήπια γνωσιακή διαταραχή που είναι ένα προστάδιο και στη συνέχεια όσο προχωράει η εκφύλιση του εγκεφάλου πηγαίνουμε στο αρχικό στάδιο, στο μέσο και στο προχωρημένο. Παρένθεση. Από το αρχικό στάδιο μέχρι ενδεχομένως, αν τα αφήσει κάποιος, το τελικό στάδιο, εκεί που τα πράγματα φαντάζομαι γίνονται δύσκολα. Ναι. Πόσα χρόνια μεσολαβούν? Αυτό δεν είναι για όλους τους ανθρώπους το ίδιο. Ναι. Γι' αυτό και θεωρούμε ότι είναι πολύ κρίσιμο και πολύ σημαντικό να γίνει η διάγνωση όσο νωρίτερα γίνεται, να γίνει η αποτύπωση της κατάστασης σε πρώτο χρόνο και ακολούθως σε δεύτερο χρόνο για να δούμε την εξέλιξη. Άρα, εάν κάποιος διαγνωστεί με πρόβλημα στη μνήμη του, τον παρακολουθούμε ανά εξάμηνο τουλάχιστον για να βλέπουμε την εξέλιξη. Δεν είναι όλοι οι ασθενείς, δεν έχουν όλοι οι ασθενείς την ίδια πορεία και την ίδια ταχύτητα εξέλιξης. Δηλαδή, παίζει ρόλο πάντως να το προλάβει σε αρχικά στάδια. Δηλαδή, όταν ξεχνάει, θέλω να μου πείτε, είναι σημαντικό για να το πούμε αυτό στον κόσμο, έτσι, να είμαστε και προληπτικοί. Από τη στιγμή που αρχίζει και βλέπει ότι ξεχνάει πράγματα κάποιος, σωστά, είναι καλό να πάει σε έναν νευροχειρουργό. Νευροχειρουργό, συγγνώμη. Νευρολόγο. Ναι, σωστά. Σωστά το λέτε. Είναι σωστό, γιατί κοιτάξτε, σε αυτόν τον τεράστιο αγώνα που κάνουμε ενάντια στο Alzheimer, και τα φάρμακα που μέχρι στιγμής υπάρχουν και τα νεότερα που περιμένουμε να βγούνε, αλλά και οι νέες τεχνολογίες που έχουμε την τύχη να έχουμε κοντά μας, όλες οι μελέτες δείχνουν ότι όσο πιο γρήγορα ξεκινήσεις, τόσο μεγαλύτερες προσδοκίες έχεις. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, έφτασε η ώρα. Ο βασικός λόγος, έτσι, που ήρθαμε εδώ στο κέντρο αποκατάστασης του κυρίου Ιωάννη Καψαλάκη, είναι πώς επιτοπλίστων αυτό εδώ το μηχάνημα. Κύριε Καψαλάκη, πείτε μας τι είναι, αν είστε ο μόνος, αν υπάρχουν κι άλλοι που πόσο χρόνο λειτουργεί, θα σας ρωτήσω πολλά πάνω σε αυτό το μηχάνημα. Πείτε μας, κάνοντας ένα πρόλογο να καταλάβουμε περί τίνους πρόκειται εδώ. Πρόκειται για μια νέα τεχνολογία. Ανήκει στην εταιρεία Storch Medical, που είναι ένας από τους μεγαλύτερους ευρωπαϊκούς οίκους ιατρικού εξοπλισμού. Είναι ελβετικός οίκος. Έχουν ξεκινήσει οι δοκιμές εδώ και 13 χρόνια. Ωραία. Και έχουν πάρει έγκριση τύπου CE Mark, δηλαδή ότι είναι ασφαλές το μηχάνημα να χρησιμοποιείται στην ευρωαποκατάσταση στον άνθρωπο από το 2019. Στην ευρωαποκατάσταση που λέτε, τι εννοείτε, είναι για πέραν της άνοιας, είναι και για άλλες καταστάσεις? Κοιτάξτε. Δηλαδή Πάρκινσον ενδεχομένως ή κάτι άλλο? Ναι. Υπάρχουν μελέτες που έχουν γίνει πάνω στο Alzheimer κυρίως. Υπάρχουν δημοσιεύσεις σχετικά με το Πάρκινσον, σχετικά με την κατάθλιψη και υπάρχουν τελευταία και δημοσιεύσεις για τα υπερκινητικά παιδιά. Αλλά η μεγαλύτερη εμπειρία, η μεγαλύτερη επιστημονική τεκμηρίωση είναι στην νόσο Alzheimer. Ωραία. Τι κάνει δηλαδή εδώ, για πείτε μας λιγάκι. Αυτό είναι ένα μηχάνημα το οποίο λειτουργεί με υπερήχους. Τους γνωστούς υπερήχους που χρησιμοποιούν και στη διάγνωση στα ακτινολογικά μηχανήματα. Μάλιστα. Είναι όμως μία τεχνολογία η οποία
χρησιμοποιεί μικρή δόση κάθε φορά που χτυπάει το μηχάνημα, όμως γίνονται 6.000 χτυπήματα. Οπότε, αν πολλαπλασιάσουμε τα 0,25 microjoule επί 6.000 χτυπήματα, καταλαβαίνουμε ότι τελικά παραδίδεται μια αρκετά σημαντική ποσότητα ενέργειας στον εγκέφαλο. Ωραία. Συγκεκριμένα στην νόσο Alzheimer, για το οποίο ενδιαφέρεστε και με ρωτάτε περισσότερο, η ενεργοποίηση γίνεται σε όλο τον εγκέφαλο. Ο στόχος ποιος είναι? Ο στόχος λοιπόν είναι σε 3 άξονες. Ναι. Ο πρώτος άξονας είναι να δημιουργήσει καλύτερη αιμάτωση στον εγκέφαλο. Ωραία. Ο δεύτερος άξονας είναι να ερεθίσουμε τους νευρώνες και να τους αναγκάσουμε να κάνουν νέες συνάψεις μεταξύ τους. Άρα νευροτροποποίηση. Δηλαδή τι, νεκρά κύτταρα ενδεχομένως και να Όχι νεκρά κύτταρα, ζωντανά κύτταρα, μάλιστα, όσο τα ερεθίζεις, δημιουργούν σαν χεράκια μεταξύ τους και κάνουν νέες συνάψεις, νέες ενώσεις, νέα κυκλώματα κατά κάποιο τρόπο. Ωραία. Και ο τρίτος άξονας στον οποίο στηρίζεται αυτό το μηχάνημα είναι ότι αυξάνει τη διαπερατότητα του αιματοεγκεφαλικού φραγμού. Αυτό είναι ένα φίλτρο που περιβάλλει τον εγκέφαλο και χωρίζει την κυκλοφορία, τη γενική κυκλοφορία με τον εγκέφαλο. Ναι. Εκεί λοιπόν φανταστείτε ένα φίλτρο το οποίο ανοίγει και κλείνει και με τον ερεθισμό που κάνουμε με αυτό το μηχάνημα επιτρέπουμε να μείνουν τα ανοίγματα μεγαλύτερο διάστημα, ούτως ώστε να μπορέσουν τα φάρμακα τα οποία δίνουν οι γιατροί να περάσουν σε μεγαλύτερες συγκεντρώσεις μέσα στον εγκέφαλο. Άρα μιλάμε για μια τεχνολογία η οποία γίνεται υπονευροπλοήγηση, δηλαδή μπαίνει η μαγνητική τομογραφία του ασθενούς στο νευροπλοηγό. Παίρνουμε, όπως θα δούμε, το περίγραμμα του κρανίου με ένα ειδικό στηλεό και εν συνεχεία αρχίζουμε με αυτήν εδώ την κεφαλή και πυροβολούμε τον εγκέφαλο με αυτά τα πάλσιστα κύματα του υπερήχου. Να σου πω, αυτό επειδή ο κόσμος ξέρετε πώς είναι, πώς τα σκέφτονται. Σου λέει εδώ πέρα, ακούει για υπερήχους, ακούει για οτιδήποτε, ραδιενεργά κύματα και όλα αυτά. Όχι. Υπάρχουν. Όχι. Οι υπέρηχοι δεν έχουν καμία σχέση ούτε με ακτινοβολία ούτε με τίποτα. Ωραία. Εξάλλου είναι ένα πάρα πολύ ασφαλές μηχάνημα. Φανταστείτε ότι η πιο συνηθισμένη δυσκολία που παρατηρείται στο 1% των ασθενών είναι ένας ήπιος πονοκέφαλος στην πρώτη συνεδρία, ο οποίος περνάει και χωρίς παυσίπονο μέσα σε 24 ώρες. Άρα μιλάμε για κάτι απόλυτα ασφαλές. Μάλιστα. Κύριε Καψαλάκη, να σας πω κάτι. Επειδή σας γνωρίζω αρκετό καιρό έτσι, και φαντάζομαι και στις κουβέντες που κάναμε, για να ενδιαφερθείτε να φέρετε ένα τέτοιο μηχάνημα, που είναι ένα μηχάνημα πανάκριβο, έτσι δεν είναι και ένα φτηνό μηχάνημα. Εντάξει, μη τι άλλο, για να το φέρει στη χώρα μας έτσι, για τους ασθενείς σας και σας τιμάει κιόλας που το φέρετε. Εντάξει, κάνατε αυτή την επένδυση, γιατί σκοπός είναι στη χώρα μας, κυρίες και κύριοι, όπως ο κύριος Καψαλάκης, να παραδειγματιστούν και άλλοι συνάδελφοί του ενδεχομένως και άλλοι επιχειρηματίες και να φέρουν νέες τεχνολογίες για την υγεία των ασθενών. Έτσι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν, εσείς τι είδατε στις μελέτες, σε αυτά που είδατε από το εξωτερικό για να το φέρετε εδώ, από την εταιρεία. Τι σας κέντρισε το ενδιαφέρον κυρίως να πεις ότι ξέρεις κάτι, θα το φέρω εδώ με οποιοδήποτε κόστος για τους ασθενείς μου. Κοιτάξτε να δείτε. Δηλαδή ήταν τέτοιες οι μελέτες, τέτοια τα αποτελέσματα. Θα σας πω. Ο χώρος της άνοιας είναι δυστυχώς μία έρημος. Ναι. Δηλαδή γνωρίζουμε όλοι που ασχολούμαστε με το κομμάτι αυτό ότι και τα φάρμακα που υπάρχουν αλλά και ό,τι άλλο μέχρι στιγμής γνωρίζουμε έχει μία συζητήσιμη αποτελεσματικότητα. Ναι. Θέλω να ξεκαθαρίσω με τον πιο σαφή τρόπο ότι αυτό εδώ το μηχάνημα έρχεται να συνδράμει τον αγώνα κατά της άνοιας. Δεν μιλάμε ότι φέραμε τη θεραπεία της νόσου Alzheimer. Δηλαδή κάποιος τη φαρμακευτική αγωγή του δεν την εγκαταλείπει. Για κανένα λόγο. Για κανένα λόγο. Έρχεται, είναι μία ηλιακτίδα στο σκοτάδι. Είναι ένα ακόμα μικρό ή μεγάλο όπλο στο κομμάτι της προσπάθειας που κάνουμε, της γιγάντιας αυτής προσπάθειας που γίνεται ενάντια στην νόσο Alzheimer. Οπότε, αν μεταφράζω καλά αυτά που μου λέτε,
κυρίως βοηθάει σε πρώιμα στάδια, έτσι. Είναι σαφές ότι από τη στιγμή που αυτό το μηχάνημα έρχεται να ενεργοποιήσει ένα όργανο που λέγεται εγκέφαλος. Ναι. Ένα όργανο το οποίο στην νόσο Αλτσχάιμερ εν προκειμένου σταδιακά συρρυκνώνεται. Ναι. Άρα όσο μεγαλύτερο εγκέφαλο έχεις, άρα όσο σε προημότερα στάδια είσαι, έχεις περισσότερο υλικό να ζεστάνεις, να ερεθίσεις. Ωραία. Άρα είναι σαφές ότι όσο προημότερο στάδιο είναι, τόσο καλύτερα. Εξάλλου αυτό δείχνουν και οι μελέτες. Okay. Θα έλεγα ότι ουσιαστικά βάσει των επιστημονικών δεδομένων που μέχρι σήμερα υπάρχουν, το μεγαλύτερο όφελος έχει καταγραφεί σε ανθρώπους που είναι στα αρχικά στάδια. Ωραία. Ουσιαστικά αυτό που περιμένεις είναι καθυστέρηση στην εξέλιξη του ρυθμού της νόσου. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, το οποίο το βλέπουμε και είναι αρκετά σημαντικό θα έλεγα, είναι ότι ουσιαστικά οι ασθενείς, και το έχουμε δει και με τους ασθενείς που έχουμε κάνει εδώ και 4-5 μήνες που το λειτουργούμε, βλέπουμε ότι οι ίδιοι και οι συγγενείς αναφέρουν ότι είναι πιο ενεργοί, πιο συμμετοχικοί, έχουν περισσότερη όρεξη και διάθεση να κάνουν πράγματα. Μειώνεται λίγο η παραίτηση που παρουσιάζεται πολλές φορές σε αυτούς τους ανθρώπους. Λίγο στη διάθεση. Κυρίως αυτά είναι τα στοιχεία τα οποία παίρνουμε ως επιστροφή. Συνήθως το αναφέρατε στο Αλτσχάιμερ. Τι συμπτωματολογία παρουσιάζει ο ασθενής? Γιατί έχω ακούσει ακόμη και για νεύρα που έχει, ακόμη και για... Κοιτάξτε, ο εγκέφαλος είναι ένα όργανο που κάθε περιοχή του οποίου ελέγχει κάποια λειτουργία. Ναι. Το Alzheimer ξεκινάει συνήθως από τους κροταφικούς λοβούς, άρα από την περιοχή που ελέγχει κατά κάποιο τρόπο τη μνήμη. Ναι. Άρα τα πρώτα συμπτώματα που βλέπουμε συνήθως στο Alzheimer είναι διαταραχές μνήμης. Σαφώς. Και ακολούθως όσο αυτή η εκφύλιση προχωράει, πιάνει και άλλα κέντρα. Μπορεί να πιάσει την ομιλία αν πάει μπροστά ή όπου αλλού πάει θα μας δώσει αντίστοιχα συμπτώματα. Σε κάποιους ασθενείς, ιδίως όταν εκφυλίζεται ο μετωπίος λοβός, μπορεί να δούμε άρση αναστολών, επιθετικότητα ή και απάθεια, άρνηση. Λοιπόν, οπότε είπαμε, καταρχήν αυτό το μηχάνημα είναι για την νόσο του Alzheimer ή γενικότερα για την άνοια τα πρώτα στάδια? Μισό λεπτό. Αυτό το μηχάνημα έρχεται με τη μέθοδο που περιγράψαμε να βοηθήσει τον εγκέφαλο να λειτουργήσει καλύτερα. Okay. Εφόσον μιλάμε λοιπόν για την νόσο Alzheimer, θα περιμένουμε να δούμε βελτίωση σε αυτό το κομμάτι. Τώρα, στην αγκιακή άνοια ή στο Πάρκινσον είναι άλλα πράγματα που μπορείς να περιμένεις. Αλλά σίγουρα όλοι οι τομείς της νευροαποκατάστασης, είτε μιλάμε για το TPS που είναι ο διακρανιακός παλμικός ερεθιστής, είτε μιλάμε για το διακρανιακό μαγνητικό ερεθιστή, είτε μιλάμε για το TDCS, το διακρανιακό ηλεκτρικό ερεθιστή, όλα έχουν στόχο να ενεργοποιήσουν τον εγκέφαλο. Και ανάλογα με τις περιοχές που λειτουργούν, περιμένεις να δεις και τα ωφέλη. Αν μη τι άλλο, όλα από εδώ ξεκινάνε. Θα σας πω κάτι το οποίο το λέω στους ασθενείς μου πολλές φορές και κάπως έτσι παραξενεύονται. Τους λέω ότι για τη μνήμη το καλύτερο φάρμακο είναι αυτό που λένε οι Αμερικάνοι use it or lose it, που σημαίνει χρησιμοποίησε τον εγκέφαλό σου, χρησιμοποίησε το σώμα σου για να τα διατηρήσεις. Αυτή είναι για μένα προσωπικά η βάση. Μάλιστα. Η βάση είναι λοιπόν να μην αφήνουμε τον άνθρωπό μας αδρανή, απαθή και αμέτωχο. Πρέπει να τον έχουμε ανεξαρτήτως σταδίου και ανάλογα πάντα με τις δυνατότητές του, όσο μπορούμε πιο ενεργοποιημένο. Να έχει ερεθίσματα εξωτερικά, να ερεθίζεται ο εγκέφαλός του, γιατί αυτό είπαμε, δίνουμε ερεθίσματα στον εγκέφαλο για να κάνει συνάψεις. Αυτό το κάνουμε βάζοντάς τον να λύσει τα βρόλεξα. Να διαβάσει ένα βιβλίο και να κρατήσει σημειώσεις. Οπότε πρέπει να ενεργοποιείται, να μην είναι απαθής, ας πούμε, έτσι. 100%. Μάλιστα, τέλεια. Και εξάλλου, σε αυτό το κομμάτι που λέμε τώρα, έρχεται να συνδράμει και αυτό, έρχονται να συνδράμουν και τα φάρμακα τα οποία βγαίνουν, υπάρχουν και περιμένουμε. Ωραία. Λοιπόν, να σας ρωτήσω και κάτι άλλο και σιγά σιγά να πάμε να δείξουμε το μηχάνημα τώρα πλέον, τον τρόπο λειτουργίας. Στο Alzheimer υπάρχει κληρονομικότητα?
Σαφής κληρονομικότητα στο Alzheimer δεν υπάρχει. Ναι. Είναι ένα πολύ πολύ μικρό ποσοστό σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν νοσήσει σε πάρα πολύ μικρή ηλικία. Υπάρχει ένα μικρό ποσοστό που μπορεί να εμφανιστεί και σε άλλα μέλη. Βέβαια, ο κόσμος ρωτάει γιατί, εφόσον δεν είναι κληρονομικό, γιατί τυχαίνει σε κάποιες οικογένειες να συναντάτε πιο συχνά. Είναι μία παρατήρηση, αλλά αυτό δεν μπορεί να μας δώσει την άδεια να ονομάσουμε ότι το Alzheimer είναι κληρονομικό. Ωραία. Το συγκεκριμένο μηχάνημα που σιγά σιγά θα παρακαλέσω, παιδιά, να ενημερώσετε και τον κύριο που θα έρθει εδώ, ο κύριος Καψαλάκης, να μας δείξει σιγά σιγά να έρχεται. Ένα λεπτό υπομονή λίγο, μια-δυο ερωτήσεις ακόμα στον κύριο Καψαλάκη και θα μπείτε μέσα εδώ να μας δείξει τον τρόπο λειτουργίας. Λοιπόν, αυτό που θα γίνει εδώ τώρα στον κύριο τον ασθενή, υπάρχει κάποια παρενέργεια ή κάποιες αντενδείξεις ενδεχομένως για να εφαρμοστεί? Ναι, δυστυχώς αυτή η μέθοδος δεν μπορεί να εφαρμοστεί σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν περάσει το τελευταίο διάστημα εγκεφαλικό, πολύ πρόσφατο, ισχαιμικό ή αιμορραγικό ή κάποια λίμωξη του κεντρικού νευρικού, η οποία είναι τώρα πολύ πρόσφατη. Και δεύτερον και βασικότερον, σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν μεταλλικά αντικείμενα μέσα στο κεφάλι, όπως βαλβίδες ή ενδοβάθιοι ερεθιστές. Στο κεφάλι μόνο. Δηλαδή, αν κάνει αρθροπλαστική κάποιος δεν παίζει κανένα ρόλο, τίποτα, δεν έχει καμία σχέση. Ούτε ο βηματιοδότης στην καρδιά είναι αντένδειξη. Ωραία. Λοιπόν, έχω να σας ρωτήσω κι άλλα, αλλά ελάτε αν έχετε την καλοσύνη. Έτσι, εδώ σε πραγματικό χρόνο να τα κάνουμε όλα, να τα δει ο κόσμος. Ελάτε, καθίστε εδώ πέρα. Γεια σας. Το όνομά σας πώς είναι? Πώς? Δημήτρης. Δημήτρης, ελάτε κύριε Δημήτρη. Λοιπόν, γιατρέ, κύριε Καψαλάκη, βοηθήστε μας. Λοιπόν, η διαδικασία είναι η εξής. Φορτώνουμε την μαγνητική τομογραφία του ασθενού στο μηχάνημα και στη συνέχεια, αφού υπάρχουν τα δεδομένα της μαγνητικής τομογραφίας μέσα στον νευροπλοηγό, τα μάτια του νευροπλοηγού επικοινωνούν με τους ανακλαστήρες που έχει πάνω στο κεφάλι του και παίρνουμε τα όρια του κρανίου. Γιατί το κρανίο είναι ένα σταθερό. Δηλαδή τι κάνετε, το σκανάρετε το κρανίο? Ακριβώς. Σκανάρουμε τα όρια του κρανίου. Ναι. Όσο περισσότερα σημεία πάρει κανείς, τόσο μεγαλύτερη ακρίβεια έχει στο GPS του, γιατί είναι ένα GPS αυτό, έτσι. Ναι. Ωραία, νομίζω ότι είμαστε αρκετά καλά. Και αφού λοιπόν πάρουμε τα σημεία μας, βεβαιωνόμαστε ότι αυτό τώρα έχει σκαναριστεί όλο το κρανίο. Έχει σκαναριστεί το κρανίο. Ναι. Ελέγχω ότι όλα τα σημεία εφάπτονται στο κρανίο και δεν έχει σηκωθεί ο στηλέος, οπότε θα μπερδέψει τον εγκέφαλο του μηχανήματος. Και στη συνέχεια ερχόμαστε με την κεφαλή και θα δείτε ότι όπως κινώ την κεφαλή του μηχανήματος, βλέπεις που αντιστοιχεί, σε ποια περιοχή του εγκεφάλου στοχεύεις. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε λίγο το τι ακούει ο ασθενής όταν κάνει αυτή τη θεραπεία και μπορείτε να δείτε και πώς ανάλογα με την ενέργεια που παραδίδεις αλλάζει χρώμα στη μαγνητική. Βλέπετε, φαίνεται σε ζωντανό χρόνο το που ερεθίζεις. Ανάλογα με το πόση ενέργεια δίνεις σε κάθε σημείο αλλάζει το χρώμα. Δηλαδή από κίτρινο γίνεται πράσινο και αν συνεχίσεις θα γίνει μπλε. Αυτό τι σημαίνει δηλαδή? Αυτό σημαίνει ότι μπορείς να ελέγχεις και οφείλεις να ελέγχεις πόση ενέργεια έχεις δώσει στον εγκέφαλο και σε ποιες περιοχές έχεις καλύψει. Διότι ο στόχος είναι στη νόσο Alzheimer να καλύψεις όλο τον εγκέφαλο. Το μηχάνημα αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε, δηλαδή να πούμε ότι θέλουμε να στοχεύσουμε κάποια συγκεκριμένη περιοχή του εγκεφάλου, ούτως ώστε να εστιάσουμε τη θεραπεία εκεί. Αυτό γιατί γίνεται από τη στιγμή που έχετε τη δυνατότητα να σκανάρετε όλο τον εγκέφαλο και δεν εστιάσετε σε τι μπορεί να σας κάνει να εστιάσετε σε ένα σημείο μόνο?
Μπορεί να έχεις έναν ασθενή Ναι. που να έχει μεγαλύτερο έλλειμμα σε κάποια περιοχή ή μπορεί να έχει μεγαλύτερη ανάγκη στην περιοχή του λόγου. Μάλιστα. Άρα θα δώσεις περισσότερο ενδιαφέρον σε συγκεκριμένες περιοχές. Μην ξεχνάτε ότι, όπως είπαμε και πριν, αυτό το μηχάνημα ξεκίνησε από την νόσο Alzheimer, γιατί κακά τα ψέματα και τα φάρμακα και όλα από κάπου ξεκινάνε και σιγά σιγά ανακαλύπτεις και πού αλλού μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Να έχει εφαρμογή, σαφώς. Στο μέλλον ευελπιστούμε ότι θα υπάρξουν και πιο συγκεκριμένες εφαρμογές σε πιο συγκεκριμένες Μακάρι και αυτό είναι το ενθαρρυντικό. Και για περισσότερες νόσους. Να σας πω τώρα, γιατρέ, εδώ πέρα ο ασθενής νιώθει κάποιο πόνο, τίποτα? Δεν νιώθει τίποτα πέραν του ήχου ο οποίος ακούγεται, επειδή η ενέργεια που δίνουμε είναι 0,25 microjoule, είναι πολύ μικρή. Γενικά η χρήση των υπερήχων στην ιατρική, πέραν του διαγνωστικού κομματιού, είναι κάτι το οποίο ερευνάται πάρα πολύ έντονα και στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Μάλιστα στο Columbia University υπάρχει και κάποια ελληνικής καταγωγής ερευνήτρια, η οποία κάνει πάρα πολύ δουλειά πάνω σε αυτό το κομμάτι και περιμένουμε με μεγάλη λαχτάρα να δούμε τι νέα θα μας φέρει. Μπράβο. Αυτά είναι πολύ ευχάριστα. Να σας πω τώρα κάτι άλλο. Υπάρχουν κάποιες παρενέργειες για τον ασθενή, κάποιες αντενδείξεις ενδεχομένως? Οι μόνες αντενδείξεις για αυτό το μηχάνημα είναι αν υπάρχει πρόσφατη αιμορραγία, λίμωξη του διαγκεφάλου ή ισχαιμία. Πρέπει να είναι πρόσφατο. Κυρίως έχουμε πρόβλημα όταν υπάρχει μεταλλικό αντικείμενο μέσα στο κεφάλι. Δηλαδή κάποια βαλβίδα, κάποιος ερεθιστής, όπως είναι το DBS, εκεί δεν μπορούμε να μόνο στο κεφάλι, έτσι, σε οποιοδήποτε άλλο σημείο του σώματος δεν παίζει κάποιο ρόλο? Δεν παίζει ρόλο, όχι. Ακόμα και ο βηματοδότης που έχουμε στην καρδιά δεν είναι αντένδειξη. Μπορεί να το κάνει, είναι ασφαλές. Εδώ πόσες συνεδρίες θα χρειαστεί να κάνει αυτό που λέμε επισκέψεις? Λοιπόν, είναι 6 συνεδρίες σε 2 εβδομάδες. 6 συνεδρίες σε 2 εβδομάδες, ωραία. Ασθενείς που έρχονται από το εξωτερικό ή ασθενείς που έρχονται από επαρχία, προσπαθούμε να τις βάλουμε είτε και τις 3 μαζεμένες, είτε σε ένα δεκαήμερο, γιατί υπάρχει και το πρακτικό πρόβλημα του που θα μείνει, πώς θα κάνει τις θεραπείες. Αυτές δηλαδή οι θεραπείες μπορεί να γίνονται και αυθημερών, την ίδια μέρα δηλαδή. Την πρώτη μέρα, τη δεύτερη μέρα, την τρίτη μέρα. Μπορεί να τις κάνει έτσι. Δηλαδή δεν είναι όπως σε κάποιες άλλες ειδικότητες, κάποια άλλα θέματα σου λέει πρέπει να μεσολαβήσουν 2-3 μέρες, 3 μέρες. Όχι. Τα επιστημονικά δεδομένα όπως μας τα έχουν στείλει από το εξωτερικό και τα βάση των προδιαγραφών του μηχανήματος είναι ότι πρέπει σε ένα διάστημα 15 περίπου ημερών να έχουν προγραμματοποιηθεί οι πρώτες 6 συνεδρίες. Και οι υπόλοιπες 3 από το συνολικό κύκλο των 9, μέχρι πριν από ένα χρονικό διάστημα γινόντουσαν και οι 3 στο τρίμηνο. Τελευταία ακολουθείται μία άλλη τακτική που είναι να γίνεται μία κάθε μήνα για τους επόμενους 3 μήνες. Ωραία. Επειδή θα μας ρωτήσουν, γιατί σίγουρα θα αναρωτιέται κανείς, αν μπορεί να το ξανακάνει αυτό μετά. Ναι, σαφές. Είναι κάτι που με ρωτάνε συχνά και μάλιστα... Φαντάζομαι το να το ξανακάνει θα πρέπει να δει πρώτα κάποιο καλό, κάποιο αποτέλεσμα. Πολύ σωστά. Έτσι δεν είναι? Πάρα πολύ σωστά. Και πριν μας πείτε αν μπορεί να το ξανακάνει, το σημαντικό, εσείς, ο Γιάννης ο Καψαλάκης, πότε θα ξέρει ότι ο ασθενής του πάει καλά, έχει βαδίσει καλά με τη συγκεκριμένη θεραπεία? Θα το δείτε εσείς, θα το δει ο ίδιος ασθενής, πώς ακριβώς θα γίνει? Σας ενημερώνει, λέτε έλα μετά από 1 μήνα, 2 μήνες? Θα σας πω, όπως καταλαβαίνετε όλοι που ξεκινάνε μια τέτοια θεραπεία, μιλάμε για κάτι πάρα πολύ καινούριο, έτσι. Είναι το μοναδικό μηχάνημα στα Βαλκάνια, είναι το 105ο μηχάνημα νομίζω στον κόσμο. Στην Ελλάδα είναι το μοναδικό? Στα Βαλκάνια είναι το μοναδικό, ναι. Και αυτό καθιστά και το τμήμα νευροαποκατάστασης εδώ στο κέντρο το πιο πρωτοποριακό, γιατί είναι το μόνο το οποίο έχει όλα τα τμήματα της νευροαποκατάστασης, δηλαδή το TPS, το TMS, το TDCS, το οποίο έχει επίσης ενδιαφέρον. Βαγγελέ, κάνουμε νόημα. Πόσο χρόνο έχουμε γενικότερα για το διάλειμμα, για να υπολογίσουμε μήπως δούμε και αυτά τα... Τα άλλα θα τα δούμε. Αυτό θέλω να δω λίγο με το χρόνο για να υπολογίσουμε. Οπότε μπορούμε να τα δούμε. Ωραία. Οκ. Λοιπόν, εντάξει.
Γιατί είναι σημαντικό. Μιας που ήρθαμε εδώ, ας εκμεταλλευτούμε και αυτή την ευκαιρία. Για πείτε μας. Αυτό λοιπόν που λέω στους ασθενείς, γιατί όπως καταλαβαίνετε, όταν έρχονται με ρωτάνε γιατρέ, πότε θα δούμε αποτέλεσμα, τι αποτέλεσμα θα δούμε, πώς θα είναι. Τους απαντώ λοιπόν, επειδή θέλω να είμαι. Όχι, είμαι φύσιν αισιόδοξος, αλλά θέλω να μην δημιουργώ προσδοκίες αν δεν είμαι 100% σίγουρος. Τους λέω λοιπόν το εξής, ότι με την ίδια λαχτάρα που με ρωτάτε εσείς όταν ξεκινάτε αυτή τη θεραπεία, με την ίδια λαχτάρα περιμένω κι εγώ να μου πείτε όταν θα ξανάρθετε πώς πάτε. Πρέπει να σας πω ότι στους ασθενείς που έχουμε κάνει, που είναι στα αρχικά στάδια, μπορώ πλέον να επιβεβαιώσω τις μελέτες που υπάρχουν από το εξωτερικό και να σας πω ότι είμαι πολύ αισιόδοξος και ευχαριστημένος και μάλιστα αρχίζουμε και παίρνουμε επιστροφή από τους ασθενείς πολλές φορές, αν όχι με το που τελειώνουν και πριν ή αμέσως μετά, βγάζουν την αισιοδοξία και σου λένε γιατρέ, είδαμε αυτό, είναι πιο χαρούμενος, δεν δεχόταν να πάει πουθενά, τώρα ζήτησε να πάμε εκδρομή. Δεν κοιμάται τόσο πολύ το πρωί που κοιμόταν περισσότερο το πρωί και δεν είχε όρεξη να κάνει πράγματα. Αυτά, εάν τα κουβεντιάσετε με ανθρώπους οι οποίοι έχουν στο περιβάλλον τους ασθενείς με νόσο Αλτσχάιμερ, έστω και στα αρχικά στάδια, μπορεί να σας ακούγεται απλό, αλλά για αυτούς είναι τεράστιο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλάζει και η ψυχολογία τους σε τελική ανάλυση. Το βλέπεις έτσι, κάτι τέτοιο. Ωραία. Αυτό δηλαδή αφού τελειώσει και πάει καλά ο άλλος. Αυτό φαντάζομαι μπορεί να το συνεχίσει μετά. Έτσι. Δεν σημαίνει ότι σταματά, ας πούμε. Μέχρι τώρα ακολουθούσαν στο εξωτερικό, οι Αυστριακοί κυρίως, ένα κύκλο ετησίως. Ναι. Το τελευταίο διάστημα έχουν αρχίσει και κάνουν και δεύτερο κύκλο. Δηλαδή, όταν ολοκληρωθεί το εξάμηνο, μπορούν να προχωρήσουν και σε νέο κύκλο θεραπείας. Αυτό να ρωτήσω κάτι, γιατί είναι σημαντικό. Να ξεκινήσει ένα νέο κύκλο θεραπείας κάποιος. Για ποιο λόγο? Να δει ενδεχομένως μια μεγαλύτερη βελτίωση, μια σταθεροποίηση. Τι ακριβώς θα κάνει σε κάτι τέτοιο? Δεν θέλω να ξεχνάμε ποτέ ότι μιλάμε για μια εκφυλιστική νόσο. Έτσι. Άρα, όταν είναι σαν να κατεβαίνεις μια σκάλα χρόνο με το χρόνο. Ο σκοπός και των φαρμάκων και της παρέμβασης των συναδέλφων που αγωνίζονται σε αυτό το κομμάτι και των μηχανημάτων είναι να καθυστερήσεις την κάθοδο της σκάλας. Εκεί που θα κατέβαινε 3 σκαλοπάτια το χρόνο, αν δυνατόν να γίνουν 2 ή και 1. Σωστά. Αυτός είναι ο στόχος. Δεν μπορείς να πεις ποτέ ότι θα γυρίσεις το χρόνο πίσω, δυστυχώς. Όχι. Οπότε δεν του κάνει κάτι σε κάτι κακό, σαφέστατα μπορεί να κάνει. Έτσι. Όσον αφορά την ασφάλειά του, δεν έχω κανένα ενδιασμό. Ωραία. Λοιπόν, και γιατί μου κάνει νόημα να πάμε και στη διακοπή, την απαραίτητη, θέλω, πριν σας κάνω το τελευταίο ερώτημα, που φαντάζομαι είναι στα χείλη των περισσότερων, είναι κάτι άλλο που ξέχασα εγώ. Θεωρείτε εσείς σημαντικό να μας τονίσετε για αυτή τη καινοτομία μου, τι άλλο, έτσι? Είναι μία καινοτομία η οποία, όπως τόνισα και προηγουμένως, έρχεται να συνδράμει τον τεράστιο αγώνα που κάνει η επιστήμη, τα φάρμακα, οι οδηγίες που δίνουν οι εταιρείες για την άνοια σε ασθενείς και σε φροντιστές, γιατί μην ξεχνάτε ότι ο μεγάλος ήρωας σε αυτή την ιστορία είναι ο φροντιστής. Εντάξει, είναι αυτός ο οποίος συνήθως όχι μόνο περνάει όλο το Γολγοθά, αλλά και όλοι γύρω του επιρρύπτουν και ευθύνες σε οτιδήποτε στραβό βλέπουν. Δεν μιλάμε για την θεραπεία της νόσου Αλτσχάιμερ, μιλάμε όμως για ένα επιστημονικά πολύ σοβαρό εργαλείο, με έγκριση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και με σιγά σιγά μελέτες που βγαίνουν στο παγκόσμιο ιατρικό στερέωμα και δείχνουν το τι μπορεί αυτό το μηχάνημα να κάνει. Ωραία. Λοιπόν, και το τελευταίο ερώτημα πριν φύγουμε για το διάλειμμα. Είναι μία, πώς να το πούμε τώρα, θεραπεία ακριβή? Δηλαδή, ένα μέσο βαλάντι μπορεί να ανταποκριθεί? Φαντάζομαι βέβαια, να σας πω την αλήθεια, κύριε Καψαλάκη, πριν μας πείτε και το νούμερο, όταν έχεις πιθανότητες να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή αυτά τα συμπτώματα να σταματήσουν να κοντρολαριστούν, αν μη τι άλλο,
Το ακριβό είναι πολύ σχετικό, οτιδήποτε. Έτσι. Αλλά τέλος πάντων, για πείτε μας όμως, γιατί φαντάζομαι ο κόσμος θέλει να ακούσει. Κοιτάξτε, το μόνο που μπορώ να σας πω, και είναι κάτι το οποίο μπορεί κανείς να το δει εύκολα, ότι είναι στο 1 τρίτο της τιμής που προσφέρεται στο Ηνωμένο Βασίλειο και στην Ευρώπη. Ωραία. Εντάξει. Φαντάζομαι και ο κόσμος που θα έρθει, έτσι, όσοι έρθουν από την εκπομπή, να τους προσέξετε ιδιαίτερα. Σε ό,τι αφορά και ένα δοσολόγιο θα τους το βάλετε. Κοιτάξτε, εγώ με τα οικονομικά δεν ασχολούμαι, αλλά σίγουρα οι συνεργάτες σας εδώ πέρα. Το προφίλ της εταιρείας που έχω την τιμή να εργάζομαι, νομίζω ότι όσοι μας έχουν γνωρίσει ξέρουν ότι είμαστε τελείως ανθρωποκεντρικοί και ανθρώπινοι. Και έτσι πρέπει αυτές τις εποχές. Λοιπόν, μικρή διακοπή και συνεχίζουμε εδώ. Θα εκμεταλλευτούμε την παρουσία μας στο κέντρο, έτσι, να δούμε και αυτά τα υπερσύγχρονα μηχανήματα, πέραν αυτού του συγκεκριμένου που είδαμε εδώ για την Άνοια, που είναι, είπαμε, το μοναδικό στα Βαλκάνια. Είναι η ναυαρχίδα μας. Το μοναδικό στα Βαλκάνια. Ναι. Το γράψετε και από κάτω. Έτσι, το μοναδικό μηχάνημα για την Άνοια, για το Αλτσχάιμερ μάλλον. Για την αντιμετώπιση της νόσου Αλτσχάιμερ στα Βαλκάνια. Λοιπόν, πολύ σημαντικό. Σε αυτό το σημείο, μικρή διακοπή και έπεται συνέχεια. Εδώ, αποκλειστικά στις ιατρικές συναντήσεις. Εδώ είμαστε, επανήλθαμε, μέρος δεύτερο ιατρικών συναντήσεων. Αυτός ήταν λοιπόν ο κύριος Καψαλάκης, Ιωάννης Καψαλάκης, ο νευρολόγος που μας έδειξε για το μηχάνημα αυτό το μοναδικό που υπάρχει εδώ στην Ελλάδα και εδώ στο κέντρο, έτσι, για την Άνοια. Πάμε τώρα όμως να συνεχίσουμε να δούμε, να εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία, μιας και έχουμε έρθει στο κέντρο, ήρθαμε βασικά για αυτό το μηχάνημα της Άνοιας, το μοναδικό που υπάρχει, αλλά ας εκμεταλλευτούμε λοιπόν την ευκαιρία και να δούμε εδώ και νέες τεχνολογίες που έχετε στην ευρωαποκατάσταση. Έτσι. Λοιπόν, μαζί μας εδώ είναι ο κύριος Λιμπεριάδης Ηλίας, ο φυσίατρος, και η κυρία Αλιμάρα Χριστίνα, η λογοθεραπεύτρια. Έτσι. Γεια σας, καλησπέρα σας. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε λοιπόν, για να δούμε. Λοιπόν, αυτό είναι μια ακόμα τεχνολογία που χρησιμοποιούμε εδώ στα κέντρα μας. Ονομάζεται TDCS στα αγγλικά. Αν θέλουμε να το μεταφράσουμε στα ελληνικά, αναφερόμαστε σε έναν διακρανιακό ηλεκτρικό ερεθισμό. Ουσιαστικά δηλαδή χρησιμοποιούμε ρεύμα, χρησιμοποιούμε ηλεκτρόδια, έναν ιόν και ένα κατιόν, και στοχεύουμε σε θέματα κινητικότητας. Έτσι, ένα εγκεφαλικό που μπορεί μετά από εγκεφαλικό φαντάζομαι. Μετά από εγκεφαλικό, που έχουν θέματα κινητικότητας, ημιπληγίες, εκεί υπάρχει ελλείμματα κινητικότητας. Το χρησιμοποιούμε στην νόσο του Πάρκινσον, σε ανθρώπους που έχουν γνωσιακές διαταραχές, ειδικά στα πρώτα τους στάδια, και εκεί μπορούμε να παρέμβουμε. Επίσης, παρεμβαίνουμε σε χρόνιους πόνους. Και όταν λέμε χρόνιους πόνους, εμείς ιατρικά τους υπάρχει μια πλειάδα πόνων, αναφερόμαστε στον νευροπαθητικό πόνο, αναφερόμαστε σε μικρανίες, χρόνιες μικρανίες ή νομιαλγίες. Βοηθάει και σε νομιαλγίες. Που εκείνη, να πούμε στον κόσμο, η νομιαλγία είναι που δεν ξέρεις από τι προέρχεται ο πόνος. Έτσι, πονάς παντού και δεν είναι. Πολλές φορές το κομμάτι της αποκατάστασης είναι μερικά πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε διαγνωστικά, αλλά πάμε θεραπευτικά και παρεμβαίνουμε στο σύμπτωμα. Δηλαδή, εμείς θέλουμε να μειώσουμε τον πόνο. Νομιαλγία είναι ένα γενικό φάσμα, χωρίς να ξέρουμε πραγματικά. Υποθέτουμε διάφορα πράγματα. Αυτό ανήκει στα αυτοάνωσα. Η νομιαλγία όχι. Όχι. Υποθέτουμε τι μπορεί να συμβάλλει στην νομιαλγία, αλλά δεν υπάρχει στην κατηγορία των αυτοάνωσων. Ωραία. Άρα, ως επιτοπλίστων, εμείς το χρησιμοποιούμε με πρωτόκολλα για εγκεφαλικά και ειδικά την κινητικότητα, και εδώ συγκεκριμένα στο κομμάτι της αφασίας. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο, μπορεί ένα από τα συμπτώματα, απόρρια του εγκεφαλικού, να φέρει αφασία. Αφασία, αναφερόμαστε είτε αφασία εκπομπής, είτε πρόσληψης. Δηλαδή, ο ασθενής δεν μπορεί να εκφέρει λόγο ή να αντιληφθεί τον λόγο. Πολλές φορές είναι και μεικτή αυτή η αφασία. Εκεί πηγαίνουμε με αυτό το μηχάνημα, παρεμβαίνουμε, και το ιδανικό είναι να το κάνουμε συγχρόνως, την ώρα που γίνεται αυτή η διαδικασία με τα ηλεκτρόδια που έχουμε τοποθετήσει εδώ,
Συγχρόνως να γίνεται και από τον θεραπευτή το συγκεκριμένο πρόγραμμα προκειμένου να βοηθήσει στην λογοθεραπεία και στην αφασία συγκεκριμένα. Οπότε το κάνετε, κυρία Αλιμάρα, ταυτόχρονα, έτσι. Για να το δούμε, έχει ενδιαφέρον αυτό. Ωραία. Άρα έχουμε βάλει εδώ τις παραμέτρους μας. Ναι. Λίγο να πούμε όσον αφορά τη συχνότητά μας, δηλαδή εδώ η διάρκεια της θεραπείας μας είναι από 20 έως 30 λεπτά. Υπάρχουν ποικίλα πρωτόκολλα και πολλές μελέτες. Σε διάφορα κέντρα, σε άλλα νοσοκομεία χρησιμοποιούν άλλου είδους πρωτόκολλα. Εμείς έχουμε επιλέξει να χρησιμοποιούμε συγκεκριμένα πρωτόκολλα τα οποία έχουν διάρκεια 20 με 30 λεπτά. 12, συγκεκριμένο τώρα για την αφασία εδώ, 12 συνεδρίες, 2 συνεδρίες εβδομαδιαίως. Ωραία. Ωραία. Και ξεκινάμε, περνάμε τις παραμέτρους εδώ σε μικρή ένταση ρεύματος, έτσι, ο ασθενής μας δεν αντιλαμβάνεται κάτι. Ωραία. Και συγχρόνως με την θεραπεία και με τις παραμέτρους που τοποθετούμε εδώ, ξεκινάμε με τη λογοθεραπεύτριά μας το δικό της κομμάτι. Ναι. Ωραία. Ναι, χαρά. Αυτό να ρωτήσω κάτι, όπως ρώτησα πριν και τον κύριο Καψαλάκη. Θέματα με το να υπάρχει εισρωή ραδιενέργειας, τέτοια πράγματα δεν υπάρχουν. Τα μηχανήματα αυτά είναι. Όχι. Έτσι υπάρχουν μεγάλες δικλείδες ασφαλείας. Ωραία. Αν μιλήσουμε για παρενέργειες, αυτό που και βιβλιογραφικά, αλλά και αυτό που έχουμε δει εμείς εδώ μες στο κέντρο, θα δούμε ίσως έναν ήπιο ερεθισμό τοπικό μετά την συνεδρία, το οποίο σταδιακά αυτό θα φύγει. Καλά, δεν είναι τίποτα. Αυτό δηλαδή, πώς εκεί. Αυτό και ίσως κάποιος πονοκέφαλος, δηλαδή κάτι απλό το οποίο κρατάει ελάχιστα και κάτι ως παρενέργεια σοβαρή, την οποία πρέπει να έχουμε στο νου μας, όχι. Ωραία. Για πάμε λοιπόν, κύριε Λιμπεριάδη, να μας δείξετε λιγάκι πώς λειτουργεί. Έχουμε επιλέξει εδώ, αυτό που θέλουμε να επιλέξουμε είναι γαλβανικό ρεύμα, συνεχές γαλβανικό ρεύμα. Έχουν μπει οι τιμές που ζητάμε και από εκεί και πέρα, εδώ θα επιλέξουμε τα 2 mA, είμαστε ασφαλείς, δεν έχουμε θέμα. Το ζητούμενο αποτέλεσμα, το επιθυμητό αποτέλεσμα θα υπάρχει και όσον αφορά το χρονικό διάστημα, εδώ μπορούμε να ξεκινήσουμε με 20 λεπτά, μια και είναι η πρώτη μας συνεδρία και ανάλογα από εκεί και πέρα θα το προσαρμόσουμε στις υπόλοιπες συνεδρίες και θα αυξάνουμε περισσότερο. Ο ασθενής τι νιώθει τώρα αυτή τη στιγμή, ας πούμε? Δεν νιώθει κάτι, νομίζω ότι μπορούμε να το ρωτήσουμε. Δεν νιώθει κάτι. Τίποτα, απολύτως. Μπράβο, ωραία. Είναι αποτελεσματικό έτσι με αυτά που έχετε δει μέχρι σήμερα? Είναι αυτό που συζητάμε πάντα και στο κομμάτι της νευροαποκατάστασης, ότι χρησιμοποιούμε από άποψη τεχνολογίας εδώ και συνδυαστικά, όπως είπαμε, με τη συνεργάτηδά μας εδώ, με τη λογοθεραπεύτριά μας. Με συνεργάτες μέσα στο φυσικοθεραπευτήριο ή την εργοθεραπεία. Είναι ένα εργαλείο που έχουμε στα χέρια μας να βελτιώσουμε το αποτέλεσμα. Δεν είναι κάτι που θα κάνουμε ένα TDCS και θα λυθούν όλα ως διαμαγείας, αλλά έχουμε ένα ακόμα όπλο για να αυξήσουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα ακόμα περισσότερο. Ωραία. Άρα, εδώ ξεκινάμε και τη διαδικασία της λογοθεραπείας. Πώς γίνεται εδώ πέρα τώρα? Κύριε Δημήτρη, πείτε μου, τι βλέπετε? Στο πάνω μέρος του ψυγείου βλέπω φρούτα. Και φρούτα. Λεμόνια, βλέπω 2 λεμόνια, μάλλον. Ντομάτες πίσω από τα λεμόνια. Ωραία. Για πείτε μου λίγο, συγγνώμη, πού μπορώ να αγοράσω τις ντομάτες? Στο μάτι. Τι άλλο μπορώ να αγοράσω από το μανάβι? Και άλλα κυπευτικά και... Για πείτε μου 2-3 κυπευτικά. Κολοκύθια, μελιτζάνες, τι να πω. Ωραία. Για πείτε μου, στο από κάτω αυτή τη στιγμή. Βλέπω ένα με τυριά, μάλλον, αν λέω καλά. Για πείτε μου 2-3 τυριά, σας έρχονται στο μυαλό. Η φέτα, το κασέρι, το κούντα. Ωραία. Πάμε. Αυτά είναι μπρόκολα από τη μία πλευρά και από την άλλη πιπεριές από ό,τι βλέπω. Στη μέση νομίζω ότι είναι και μια μελιτζάνα, δεν είναι λαθοσπομένη. Για πάμε στο επόμενο ράφι. Είναι γάλατα. Light γάλατα και κανονικά πλήρη γάλατα και στη μέση είναι 2 πορτοκάλια. Νομίζω, ναι. Από κάτω. Από κάτω βλέπω μάλλον πεπόνι είναι αυτό. Βλέπω πεπόνι. Τέτοιο δίπλα
κολοκύθια ίσως, βλέπουμε μαϊντανό, καρότα, 2 μήλα και οι ηλιές νομίζω ότι είναι εκεί αδέρφη. Πολύ σημαντικό. Άριστο. Εξαιρετικά. Καλύτερος. Κύριε Δημήτρη, μας ανοίξουν και την όρεξη εδώ. Στα όλα, που βλέπουμε. Για πάμε. Εδώ τι βλέπουμε. Βλέπουμε έναν κομωτή και έναν άνθρωπο που κουρεύεται. Ωραία. Θέλω να μου πείτε 3-4 επαγγέλματα που σας έρχονται στο μυαλό. Ράφτης, υδραυλικός, ηλεκτρολόγος. Ωραία. Εδώ το παλικάρι που κουρεύεται. Ναι. Πώς το βλέπετε να αισθάνεται, είναι χαρούμενο? Χαρούμενος. Για πείτε μου άλλα συναισθήματα που μπορεί να νιώθουμε. Ανακούφιση, χαλάρωση. Αυτά νομίζω. Αν πάμε σε μία κηδεία, για παράδειγμα, πώς νιώθουμε? Εκεί νιώθουμε πίπτη, νιώθουμε μια κατάθλιψη, μια ασθένεια. Ωραία. Έπρεπε να πάμε στα άκρα, είναι. Ναι. Ωραία. Εδώ τι βλέπουμε? Ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο. Πότε το στολίζουμε αυτό το δέντρο? Στα Χριστούγεννα. Για πείτε μου άλλες γιορτές μες στη χρονιά. Το Πάσχα, η Καθαρή Δευτέρα, 25 Μαρτίου, 22 Οκτωβρίου. Εσάς ποια σας αρέσει περισσότερο? Το Πάσχα. Γιατί? Δεν το αρνεί. Γενικώς αυτό ρωτάμε. Θέλουμε να ανακαλεί πληροφορίες. Πληροφορίες, ονόματα, αντικειμένων και με βάση την εικόνα και να επεκτείνουν πάνω σε αυτό. Εκείνος στόχος, έτσι. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, δεν ξέρω, είναι κάτι άλλο που πρέπει να πούμε? Απλά ίσως ακόμα κανένα δύο πράγματα. Πριν φτάσουμε σε αυτό το κομμάτι, έχουμε τον ασθενή που θα πρέπει να τον δει ο γιατρός, να πάρει ένα καλό ιστορικό, να κάνει μια κλινική εξέταση, για να μπούμε και να επιλέξουμε, γιατί το θέμα μας, το που τοποθετούμε τα ηλεκτρόδια δεν είναι τυχαίο. Πρέπει να ξέρουμε πού είναι το πρόβλημά μας, τι ζητάμε και πού στοχεύουμε. Άρα όλη αυτή η διαδικασία ξεκινάει από την ιατρική προσέγγιση, την επιλογή των σημείων και από εκεί και πέρα ανοίγει η βεντάλια και η συνεργασία με τους θεραπευτές με κοινό στόχο. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Να είστε καλά, να είστε καλά εμείς. Λοιπόν, το σήμα και επανερχόμαστε. Λοιπόν, εδώ είμαστε με την κυρία Νέλα. Ακριβώς, ναι. Ιατρός αποκατάστασης, έτσι. Μάλιστα, ναι. Για να δούμε τώρα αυτό εδώ το μηχάνημα, τι κάνει. Λοιπόν, αυτός είναι ο διακρανιακός μαγνητικός ερεθισμός, ναι, που χρησιμοποιεί το μαγνητικό παλμικό κύμα για να μπορέσει να ερεθίσει την περιοχή του εγκεφάλου που μας ενδιαφέρει. Ωραία. Έχει βρεθεί ότι δίνοντας ένα ισχυρό μαγνητικό ερέθισμα, αυξάνονται οι νευροδιαβιβαστές στον εγκέφαλο, αυξάνεται η αιμάτωση και γενικά διαγείρονται τα νευρικά κύτταρα. Μάλιστα. Οπότε μας βοηθάει στις νευρολογικές παθήσεις ιδιαίτερα. Λέγατε πριν ακόμη και στην κατάθλιψη μπορεί να βοηθήσει. Στην κατάθλιψη έχει πάρει επίσημη ένδειξη από τον FDA, ναι, για τη θεραπεία της κατάθλιψης. Δηλαδή μπορεί ο γιατρός να αποφασίσει αν για κάποιο λόγο ο ασθενής δεν ανταποκρίνεται στα φάρμακα ή έχει κάποια αντέδειξη, να θεραπεύσει τη κατάθλιψη με το μαγνητικό διακρανιακό ερεθισμό. Για κατάθλιψη. Το έχουμε χρησιμοποιήσει, ναι. Μάλιστα. Συνήθως αυτοί οι ασθενείς παραπέμπονται από τους ψυχιάτρους, Ναι. έτσι είναι δικιά τους απόφαση και εμείς εκτελούμε τη θεραπεία. Εδώ το χρησιμοποιούμε και σε ασθενείς της αποκατάστασης, είτε με εγκεφαλικά επεισόδια, είτε σε ασθενείς με Πάρκινσον και βλέπουμε ότι έχει πολύ καλό αποτέλεσμα. Ναι. Για πάμε εδώ. Λοιπόν, η διαδικασία ποια είναι? Αρχικά, χρησιμοποιώντας έναν νευροπλοηγό, εντοπίζουμε το σημείο του εγκεφάλου του ασθενούς που μας ενδιαφέρει, αναλόγως στο πρόβλημα που έχει. Για παράδειγμα, αν είναι ένα εγκεφαλικό και έχει μεγαλύτερη δυσκολία στο χέρι, θέλουμε να εντοπίσουμε την περιοχή που αφορά το χέρι στον εγκέφαλο, το εντοπίζουμε και σημειώνουμε με το σκουφάκι το σημείο και μετά κάθε φορά που κάνει τη θεραπεία του χρησιμοποιούμε το ίδιο σκουφάκι. Αυτό δεν το χρειάζεται το σκουφάκι, έτσι, για να μαρκάρετε. Ακριβώς, για να μαρκάρουμε και κάθε φορά να μην επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία, να πάμε έτοιμοι να στοχεύσουμε με το ποινίο μας και να δώσουμε το ερέθισμα. Μάλιστα. Μπορούμε να ξαπλώσουμε. Ωραία.
Αυτό εδώ το που βλέπετε είναι το παινίο, το οποίο παράγει το μαγνητικό πεδίο και στοχεύει στην περιοχή που έχουμε σημειώσει. Ναι. Από εκεί και πέρα, ο ασθενής δεν αισθάνεται κάτι, δεν είναι επώδυνο. Η διαδικασία κρατάει γύρω στη μισή ώρα και καλό είναι αμέσως μετά τη θεραπεία με το διακρανικό μαγνητικό ερεθισμό να ακολουθήσει μια θεραπεία αποκατάστασης αναλόγως πάντα με το τι έχουμε σαν στόχο. Για παράδειγμα, όπως είπαμε πριν, αν μας ενδιαφέρει η κινητικότητα του άνω άκρου, μπορεί να ακολουθήσει μια θεραπεία εργοθεραπείας για να δώσουμε έμφαση και να εκμεταλλευτούμε το παράθυρο που έχει ενεργοποιηθεί ο εγκέφαλος να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Αν μας αφορά η ισορροπία, η βάθηση, αντίστοιχα κάνουμε αμέσως μετά φυσικοθεραπεία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Καλά. Αυτό ήταν το κέντρο εδώ της ιατρικής άσκησης. Με όλα αυτά τα μηχανήματα πολύ ενδιαφέροντα, με προεξάρχοντα το μηχάνημα, αυτό που είδαμε για την άνοια, έτσι, και όλα αυτά τα εκπληκτικά που κάνει. Εγώ να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα που για μία ακόμη εβδομάδα εμπιστευτήκατε τις ιατρικές συναντήσεις σε όλη την Ελλάδα για την ιατρική σας ενημέρωση. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα, την ίδια μέρα και ώρα. Και φυσικά μην ξεχνάτε όλες τις εκπομπές, έτσι, στο www.iatrikessynadis.gr. Εδώ, αυτή είναι η εκπομπή με αυτά τα μηχανήματα και αυτά που κάνουν. Έτσι, πάντα δείτε στο site φυσικά και YouTube. Στο YouTube μπαίνετε και θα δείτε, εκεί θα είναι μόνιμα η εκπομπή, να δείτε για ανθρώπους που είναι σε αυτά τα προβλήματα, νευρολογικής φύσεως κυρίως, τα αποτελέσματα αυτά. Λοιπόν, και φυσικά μην ξεχνάτε και το ραδιοφωνικό μας ραντεβού ζωντανά. Κάθε Σάββατο στο ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος, στους 89,5 στις 5 το απόγευμα. Καλό βράδυ να έχετε. Γεια σας.